Όταν μικρός, μετά από 3-4 χρόνια έφυγε. Ενώ εσύ έφυγε από το σπίτι. Σηκώθηκε να πάει να ζήσει μόνος του. Αυτό μου λες τώρα. Όχι. Πήγε και έμεινε με τον πατέρα μου στο χωριό. Αχα, κατάλαβα. Οπότε έμεινα εγώ και η αδερφή μου. Από τα 3 αδέλφια λοιπόν, από τα 7, από τα 3 που μείνατε να ζείτε με τη μητέρα σας, ο ένας έφυγε, πήγε με τον πατέρα και μείνατε 2. Και μείναμε οι 2. Ναι. Και εσείς οι 2 φύγατε και εσείς, ναι, πολύ μικροί. Εσύ 16 και εκείνη. Πήγε γύρω εκείνη 16-17. 17. Έφυγε και αυτή. Ήταν λίγο μεγαλύτερη σου, δηλαδή αυτή. Ναι, κατά 6 χρόνια. Είναι μεγαλύτερη η αδερφή μου. Εντάξει, ήταν δύσκολα πολύ. Η μητέρα σου εργαζόταν, πώς ζούσε? Όταν πήγαμε στην Καβάλα, ό,τι έχω μάθει, ό,τι μου λέγανε και τα μεγαλύτερα αδέρφια μου. Ναι. Δεν καταλάβαινα πολλά εγώ τότε. Στην αρχή έψαχνα να βρει δουλειά, δεν είχε δουλειά. Ναι. Ήταν πάρα πολύ δύσκολα. Τότε δεν κάναμε εμείς δουλειά. Εντάξει, έψαχνε. Μετά υπήρχε η πρόνοια που μας βοήθησε. Μάλιστα, ναι, καταλαβαίνω. Όταν πολύ. πήγαμε στην Καβάλα. Ναι. Μας βοηθούσε. Μάλιστα. Αρκετά. Πόσα χρόνια μείνατε εκεί στην Καβάλα και μετά εσύ έφυγες για Αθήνα? Αυτό πόσο κράτησε εκεί? Εγώ από την Καβάλα έφυγα το 96 και μέσω της αδερφής μου. Ναι, πόσα χρόνια μείνατε εκεί στην Καβάλα, δηλαδή εσύ, η μαμά σου και η αδερφή σου, περίπου? Η αδερφή μου έφυγε, πριν 4 χρόνια, η αδερφή μου έφυγε 2 χρόνια μετά τον αδερφό μου. Έφυγε και ήρθε εδώ στην Αθήνα. Εσύ δηλαδή έμεινες κάποιο διάστημα μόνο εσύ και η μαμά σου? Ναι. Πόσο καιρό? Έμεινα αρκετά χρόνια. 3-4? Από μόνος μου, από τα 10 μου, ή 5 χρόνια έμεινα σίγουρα μόνος μου. Και όλα τα αδέλφια τα άλλα σκορποχώρη? Από 7 παιδιά έμεινες μόνος σου να ζεις με τη μαμά σου? Ναι, κάτι που μετά έφαγα κι εγώ. Και δεν σε περιποιόταν ούτε όταν ήσουν μόνος σου? Όχι, αμελούσε πολύ. Αμελούσε. Στην ουσία υπήρχε κάποια... Κατάθλιψη. Να το πω... εκμετάλλευση και προς εμένα. Σε έβαζε να δουλεύεις? Ενώ ήμουν πιτσιρίκος. Συνέχισα εγώ, μάζευα κουτάκια και σίδερα. Εντάξει, τότε υπήρχε και κάποιος άνθρωπος στη ζωή της, που στο συγκεκριμένο άνθρωπο δεν έχω παράπονα. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος με τον συγκεκριμένο άνθρωπο. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Αλλά έχεις με τη μαμά σου πρόβλημα, καταλαβαίνω. Ναι. Ναι. Και μετά έφυγα και εγώ. Δεν άντεχες. Δεν πήγαινε άλλο. Και λόγω όλων, εντάξει, και με τα αδέρφια μου που μιλάγαμε και λέγαμε ότι έδωσε τα αδέρφια μας. Ήσασταν όλοι δυσαρεστημένοι από το γεγονός ότι έδωσε 4 παιδιά υιοθεσία. Επηρέασε και αυτό, σίγουρα. Έτσι. Όταν λες εκμεταλλευόταν, σε έβαζε να κάνεις κάποιες δουλίτσες και σου έπαιρνε το χαρτζηλίκι? Ναι. Μάλιστα. Δηλαδή έρχονταν κάποιοι φίλοι μου ή σε κάποια γιορτή μου. Αντί να μου φέρουν δώρο, μου δίναν χρήματα. Αυτά τα χρήματα μου τα έπαιρνε η μητέρα μου. Δεν τα κατάγα ποτέ εγώ ή να πάρω κάτι για μένα. Τότε που ήμουν μικρός και πήγαινα και έλεγα τα κάλαντα, τα λεφτά μου τα έπαιρνε η μητέρα μου. Δεν τα κράταγα εγώ. Ή να μου πάρει κάτι. Να πάει να μου πάρει ένα παντελόνι, ξέρω εγώ. Και ήσουν τελικά το μοναδικό παιδί από τα 7 που έμεινε τόσα χρόνια μαζί της. Ναι, γιατί ήμουν ο μικρότερος που έμεινα. Ναι, γι' αυτό. Αν ήμουν πιο μεγάλος, θα έφερα και εγώ. Φύγει νωρίτερα. Πολύ πιο γρήγορα. Θα είχα φύγει και εγώ, δεν θα έμενα. Και εσύ πάλι έφυγες πριν καν ενηλικιωθείς. Μου λες 16. Ναι. Με τη βοήθεια της αδερφής μου ήρθα και εγώ εδώ στην Αθήνα. Και ήθελες να βρεις εδώ την αδερφή σου. Με τη βοήθειά της. Πόσα χρόνια έχεις να δεις τη μητέρα σου, αλήθεια? Εγώ είμαι ο μοναδικός που τη βλέπει. Είσαι ο μοναδικός που τη βλέπει? Αραιά και πού, ναι. Είμαι ο μόνος που έχω επαφή με πάνω. Την Καβάλα. Με την Καβάλα. Και είμαι και ο μόνος από τα αδέρφια μου που είμαστε μαζί που πηγαίνει και τη βλέπει. Τι καλό παιδί είσαι. Πηγαίνω και λέω απλά ένα καλημέρα. Δεν έχω κάτι άλλο. Κάποια άλλη σχέση. Θα μπορούσε να μην πηγαίνεις καν. Ναι, θα γινόταν. Αλλά νιώθεις μια ηθική υποχρέωση ότι αυτή η γυναίκα σε έφερε στον κόσμο και μια καλημέρα τη δικαιούται? Όχι, δεν νιώθω αυτό. Τι νιώθεις? Θέλω πολύ να μου πεις.
νιώθω παρόλο με τα λάθη που έκανα. Ναι. Ότι εντάξει, ένα καλημέρα δεν θα με πειράξει να της πω. Την αγαπάς? Όχι, δεν είναι ούτε μίσος ούτε αγάπη. Απλά όποτε πάω πάνω, πάω και λέω ένα καλημέρα. Τίποτα άλλο. Χαίρεται όταν σε βλέπει? Στο δείχνει? Δείχνει ότι χαίρεται. Εμένα δεν μ' αρέσει αυτό όμως. Γιατί? Με ενοχλεί. Τι εννοείς? Με ενοχλεί με την άποψη ότι ό,τι έχει κάνει, ό,τι πέρασα μικρός και γενικά ό,τι έχει δώσει τα παιδιά, τα αδέρφια μου, με ενοχλεί. Ότι δεν έχει δώσει τα παιδιά δηλαδή, εν ολίγης. Το ότι έχει δώσει τα παιδιά. Ότι έχει δώσει τα αδέρφια μου. Κατάλαβα, ναι. Πιο πολύ τα δύο, γιατί τα δύο δεν τα έχω γνωρίσει. Τα δύο μικρά εννοείς, Τα δύο μικρά. Γιατί τα δύο μεγάλα. Το Βαγγέλη και το κοριτσάκι. Ναι. Τα δύο μεγάλα δεν τα έχω γνωρίσει, οπότε δεν έχω τόσο καημό στην ουσία και να τα δω. Έχεις καημό να τα δεις? Να τα ξαναδώ πάλι. Να τα ξαναδείς. Τι έζησες μαζί τους? Ήταν κάποια χρόνια. Σχεδόν 3 με το Βαγγελάκι. Ναι, δεν θυμάμαι πολλά πράγματα με τον Βαγγέλη. Έχει σημασία. Όμως. Το αίμα νερό δεν γίνεται. Ότι ήμασταν. Ήσασταν μια οικογένεια. Ό,τι και να γίνει. Και έμεινες μόνος. Μετά. Ναι. Κάποια στιγμή. Από τα αδέλφια σου δεν πηγαίνει κανείς να τη δει? Όχι. Πιστεύω ότι. Εντάξει, τώρα που πηγαίνω έχει κάποια προβλήματα υγείας, δεν είναι καλά. Μάλιστα. Τώρα δεν ξέρω πώς θα ακουστεί, όμως πιστεύω ότι. Ανθρωπιστικά πηγαίνεις. Όλα εδώ πληρώνονται. Ακούγεται δίκαιο. Άμα το πω έτσι. Ακούγεται δίκαιο. Μου επιτρέπετε να το πω έτσι. Δίκαιο ακούγεται αυτό που λες. Όλα εδώ. Δεν ακούγεται περίεργα. Ακούγεται δίκαιο. Και το πιστεύω αυτό. Ότι ό,τι δίνεις στη ζωή σου αυτό παίρνεις τελικά. Άρε Χρήστο. Πόσο έλλειμμα κουβαλάς και εσύ μέσα σου, Ναι, υπήρχε αρκετά μεγάλη δυσκολία στη ζωή μου. Τον πατέρα σου τον είδες ποτέ ξανά? Ναι. Πολύ αερά και αυτόν. Δεν είχα πρόβλημα με τον πατέρα μου. Όμως και αυτός δεν νοιάστηκε ποτέ. Δηλαδή από τότε που φύγαμε με τη μητέρα μου και πήγαμε στην Καβάλα, χωρίσανε και τον είδα πάρα πολύ λίγες φορές. Μετρημένες. Δεν ξέρω αν δεν νοιαζόταν ή δεν. Όμως είχα μέχρι τα τελευταία του στην ουσία, γιατί. Ξέρεις ότι πέθανε λοιπόν? Ναι. Πήγαινα, τον έβλεπα πολύ περισσότερο. Είχα πολύ καλύτερη επαφή. Με τα αδέλφια σου έχεις καλή επαφή? Ναι. Βλέπεστε, είστε? Όχι. Με αυτούς τέλος πάντων που μεγαλώσατε? Βλεπόμαστε μια χαρά και με τον αδελφό μου που βρέθηκε πέρυσι το καλοκαίρι, που έψαξε και μας βρήκε. Που έψαξε και σας βρήκε, ναι. Ναι, είμαστε σε πάρα πολύ καλή επαφή. Θα ήθελες να βρεθείτε όλοι κάποια στιγμή κάποτε? Ναι, ποιος δεν το θέλει. Πιστεύω και τα υπόλοιπα αδέρφια μου το θέλουν, ναι, και το συζητάμε. Απλά εγώ έχω πιο πολύ λαχτάρα να δω τα δύο μικρότερα. Ναι. Και όχι. Γιατί? Και τη μεγαλύτερη αδερφή μου που ακόμα δεν έχει βρεθεί. Γιατί με αυτά τα παιδιά. Έζησες λίγο? Έζησα. Έστω αμυδρά κάτι θυμάσαι? Αν και με τον Βαγγέλη, λόγω ότι ήταν πιο μικρός. Τον πρόσεχες? Δεν μπορούσα να παίξω, δεν θυμάμαι. Δεν μπορούσα να παίξω. Ενώ με το κοριτσάκι, με την αδερφή μου, έπαιζα. Το θυμάσαι αυτό δηλαδή? Με αυτή. Ναι, με αυτή θυμάμαι πολύ περισσότερο από τον αδερφό μου. Η αλήθεια είναι αυτή. Και δεν τη συγχώρησες ποτέ τη μαμά σου τελικά, έτσι καταλαβαίνω? Όχι, ούτε πρόκειται. Ούτε πρόκειται. Και πιστεύω ούτε εγώ ούτε και τα αδέρφια μου. Ναι, αυτό το είναι σαφές. Αυτό είναι σαφές. Θα τη συγχωρέσουν ποτέ. Και γενικά όχι απαραίτητα γιατί έδωσε τα αδέρφια μου. Στο σύνολο. Γιατί δεν όλα. Έδωσε τίποτα και σε εσάς. Γι' αυτό. Και για πολλά άλλα. Ναι, όλα δεν. Εσύ ποιος φαντάζεσαι ότι είναι απόψε εδώ? Σε ψάχνει? Επειδή πιστεύω ότι είναι ο αδερφός μου. Ο μικρός? Ναι. Πιστεύω ότι είναι ο αδερφός μου. Ο λόγος είναι ότι η μία αδερφή μου, από ό,τι ξέρω, από ό,τι μου λέγανε τα αδέρφια μου και άκουγα, πιο μικρός και ακόμα και τώρα, είναι αρκετά δύσκολο να τη βρούμε ή να μας βρει.
Τη μεγάλη, την αδερφή σας. Να τη βρούμε εμείς. Τη μικρή την αδερφή σας. Όχι τη μικρή. Τη μεγάλη. Τη μεγάλη αδερφή μου. Είναι δύσκολα. Μάλιστα. Την ψάξατε δηλαδή και δεν μπορέσατε. Εμείς δεν μπορούμε να ψάξουμε. Ναι. Δεν έχετε στοιχεία, το ξέρω. Ένα στοιχείο. Εσάς είναι αδύνατο. Να τη βρούμε. Εκείνη όμως, αν ήθελε, δεν θα μπορούσε. Εκείνη δεν ξέρω. Ναι. Αν μπορεί, αν θέλει. Δεν γνωρίζω τίποτα για τη συγκεκριμένη. Δεν ξέρω. Ούτε για το Βαγγέλη γνωρίζεις κάτι, αλλά υποθέτεις ότι είναι αυτός, μου λες. Γιατί να είναι αυτός? Γιατί για την αδερφή μου τη μικρή, την πιο μικρή από μένα, η αλήθεια είναι ότι έχω μάθει κάποια στοιχεία. Απλά... Είναι καλά? Ναι, ξέρω ότι είναι καλά. Αυτό. Δεν θέλεις να ταράξεις τη ζωή της? Ναι, είναι λίγο δύσκολο το να μπω ανάμεσα. Ποιος ξέρει μετά από αυτήν την εκπομπή τι εξέλιξη θα έχεις ακόμη στη ζωή σου όμως? Ναι, μπορεί να αλλάξουν πολλά πράγματα. Θέλεις να ανοίξεις το πακέτο σου? Ναι, να τα ανοίξω. Ναι. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ πάνω απ' όλα γιατί μου άνοιξες την καρδιά σου. Και μου είπες πράγματα που πιστεύω δεν τα έχεις πει και σε πολύ κόσμο. Όχι. Τα ξέρουν πάρα πολύ λίγοι άνθρωποι. Σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ που δεν ξέρω ποιος είναι πίσω από τον τοίχο. Υποθέτω. Απλά. Θα χαίρομαι πάρα πολύ όμως αν είναι αυτός που υποθέτω. Ο Βαγγέλης. Φαντάζομαι, ναι. Φίλος μου ή κάποιος γνωστός μου δεν νομίζω ότι θα είναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Πιστεύω σίγουρα ότι είναι κάποιος από τα αδέρφια μου. Για να δούμε. Κοντός ψαλμός, Αλληλούια. Για δες. Δεν ξέρω ποιος είναι πίσω από τον τοίχο. Υποθέτω. Απλά. Θα χαίρομαι πάρα πολύ όμως αν είναι αυτός που υποθέτω. Ο Βαγγέλης. Φαντάζομαι, ναι. Φίλος μου ή κάποιος γνωστός μου δεν νομίζω ότι θα είναι. Η αλήθεια είναι αυτή. Πιστεύω σίγουρα ότι είναι κάποιος από τα αδέρφια μου. Για να δούμε. Κοντός ψαλμός, Αλληλούια. Για δες. Δεν μου θυμίζει κάτι. Δεν σου θυμίζει κάτι? Αυτή η φωτογραφία. Τίποτα. Τίποτα απολύτως. Σου μοιάζει με κάποιον της οικογένειας, ίσως? Σου θυμίζει κάποιον, τα αδέλφια σου, τα άλλα? Όχι. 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 Δηλαδή, αν πράγματι είναι και ο αδερφός μου, ο μικρός, δεν θυμάμαι τίποτα, οπότε δεν μπορώ να έχω εικόνα κιόλας. Ναι. Αν είναι αυτός. Σίγουρα δεν είναι από τα αδέρφια που ξέρω. Ναι. Ξέρω έτσι. Ούτε από τον μεγάλο αδερφό μου, ούτε από τον αδερφό μου που ήρθε και σας βρήκε. Που μας βρήκε πέρυσι. Ναι. Κοίτα να δεις τι γίνεται τώρα. Το παζλ αρχίζει και στρώνει. Ο ένας αδερφός ήρθε και σας βρήκε πέρσι, φέτος έχεις εσύ ένα πακέτο, μετά από αυτήν την εκπομπή δεν ξέρουμε τι εξέλιξη θα προκύψει. Τα κομμάτια, τα 7, αρχίζουν σιγά σιγά και σειράφονται. Ναι, αυτό φαίνεται. Αποκαλύψτε μας παρακαλώ το πρόσωπο. Σου μοιάζει σε κάποιον? Όχι. Όχι. Σε κανέναν. Σε κανέναν. Θέλεις να πεις στο Χρήστο ποιος είσαι? Ο Βαγγέλης είμαι. Σε ευχαριστώ. Ο αδερφός μου. Αδερφός σου. Τι να πω τώρα. Δεν... Αδερφέ μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Γλυκέ μου. Πάρα πολύ ευχαριστώ. Που έκανες όλο αυτό. Που έκανες τον κόπο να μας βρεις.
Εντάξει, τώρα στην εκπομπή ήρθα μόνο εγώ. Οι υπόλοιποι δεν μπορούσαν. Εκ μέρους όλων προκαταβολικά ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σε ευχαριστώ για αυτά που είπες. Είσαι πολύ γλυκό παιδί και σωστρεφές παιδί και πραγματικά μου κάνει εντύπωση που ξεδίπλωσε σήμερα κάποια πράγματα εδώ. Ελπίζω να σου έδωσα ανακούφιση αυτό όλο που μιλήσαμε, που τα είπαμε.